Έχοντας ως αφετηρία την πόλη των Γραμμάτων, το Ρέθυμνο, ανηφορίζουμε νότια προς την Αμαριώτικη γη. Από το Ρέθυμνο μέχρι την Πατσό απολαμβάνουμε την καταπράσινη διαδρομή ιδιαίτερου φυσικού κάλους και περιβαλλοντικού ενδιαφέροντος. Συναντούμε το χωριό Πρασές με αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά από την περίοδο της Βενετοκρατίας και σε μικρή απόσταση την εντυπωσιακή τρίτοξη πετρόχτιστη γέφυρα του Σήμα, έργο των αρχών του 20ου αιώνα χτισμένη μετά από το 1927. Λίγα χιλιόμετρα μετά αντικρίζουμε την επαρχία Μαρίου βλέποντας αρχικά το όμορφο φράγμα των ποταμών. Ακριβώς δίπλα συναντούμε το καταπράσινο φαράγγι του Αγίου Αντωνίου Πατσού. Το φαράγγι είναι προσβάσιμο με υποδομή για υπαίθρια αναψυχή. Από τον 16ο αιώνα τιμάται ο Άγιος Αντώνιος σύμφωνα με τους Πολ Φορ, Μπαρότζι και Βασιλικάτα. Πρόκειται για ένα βραχοσκέπαστο εκκλησάκι γεμάτο από φορητές εικόνες και κάθε είδους θάματα, πολλά από τα οποία μαρτυρούν τα θαύματα του Αγίου κατά τις τελευταίες δεκαετίες. Ο ιερός χαρακτήρας του χώρου ξεκινάει από τα μινωικά χρόνια με τη δημιουργία υπαίθριου ιερού αφιερωμένου στο Θεό Ερμή, σύμφωνα με τα πολυάριθμα τάματα που ανακαλύφθηκαν από τις ανασκαφές. Ο οικισμός της Πατσού, χτισμένος στις υπόρειες του υψώματος Σορός, με υψόμετρο 1186 μέτρα, βρίσκεται σε απόσταση 20 χιλιόμετρων νότια του Ρεθύμνου, 5 χιλιόμετρων νότια του φράγματος και 1 χιλιόμετρο από το φαράγγι, σε υψόμετρο 490 μέτρα. Η Πατσός είναι προστατευμένος βιότοπος του Natura 2000.
Όπως όλοι οι τόποι του κόσμου, έτσι και αυτός ο τόπος στο διάβα των αιώνων δημιούργησε τη δική του μοναδική ιστορία. Πήρε την ονομασία του από τη βυζαντινή οικογένεια των Πατσών, παρακλάδι της οικογένειας των Σκορδίλιδων. Αυτές οι οικογένειες μεταφέρθηκαν στην Κρήτη από τον βυζαντινό στρατηγό Νικηφόρο Φωκά, αφού την απελευθέρωσε από τους Αρακινούς το 961 μετά Χριστόν, προκειμένου να ελέγξει το νησί. Στο κέντρο του οικισμού βρίσκεται ο ναός της Παναγίας που, αν και ιερειπωμένος, εντυπωσιάζει με τις διαστάσεις του καθώς και με την ποιότητα του τοιχογραφικού και γλυπτού διακόσμου του. Ο τοιχογραφικός διάκοσμος διαφέρει ποιοτικά από τη μέση τοπική καλλιτεχνική παραγωγή της εποχής. Έτσι διαφοροποιείται αισθητά από τα ταπεινά μονόχωρα εκκλησάκια της Κρητικής υπαίθρου. Ίσως γκρεμίστηκε από το μεγάλο σεισμό του 1304. Χτίστηκε στον τύπο του σταυροειδούς εγγεγραμμένου με τρούλο και 4 φουρνικά, μικρούς τρούλους, στα γωνιαία διαμερίσματα. Ανατολικά έχει μια ορθογώνια εσωτερικά και πεντάπλευρη εξωτερικά αψίδα, καθώς και 2 ημικυλινδρικές αψίδες δεξιά και αριστερά. Χαμηλά στην κεντρική αψίδα σώζεται μικρό σύνθρονο και επισκοπικός θρόνος, τα οποία μας μαρτυρούν εύγλωτα ότι είχε επισκοπική χρήση. Στο κεντρικό ιερό βήμα ξεχωρίζει η Αγία Τράπεζα διαστάσεων 1,70 επί 0,80 μέτρα. Ανήκει στον τύπο της ελεύθερης επικιονίσκου. 5 μικρές κολόνες δηλαδή στηρίζουν την καλυπτήρια πλάκα. Ανάλογου τύπου Αγία Τράπεζα δεν έχει εντοπιστεί μέχρι σήμερα σε μνημείο της Κρήτης. Ο εντυπωσιακός για την εποχή του ναός παραδοσιακά τοιχογραφήθηκε.
Όσον αφορά στο θέμα της αφιέρωσης του ναού σε 3 Αγίους, μπορούμε να πούμε ότι εκτός από το μεγάλο μεσαίο κλήτος της γέννησης της Θεοτόκου, το νότιο ήταν πιθανότατα αφιερωμένο στον Άγιο Νικόλαο. Το συμπεραίνουμε κυρίως από τις τοιχογραφίες. Κατά τη γνώμη μου, σημαντική ένδειξη αποτελεί η μπροστινή διακόσμηση της Αγίας Τράπεζας, του εν λόγω κλήτους. Μέχρι και σήμερα ακολουθούμε την ίδια πρακτική. Εκεί διακρίνουμε Άγιο με Φωτοστέφανο. Στο βόρειο κλήτος φαίνεται ξεκάθαρα ο Τίμιος Σταυρός. Πιθανότατα λοιπόν αυτό το κλήτος να ήταν αφιερωμένο στον Τίμιο Σταυρό του Κυρίου μας. Δυτικά υπάρχει ισοπλατής τριμερής νάρθηκας διαστάσεων 2,95 επί 10,14 μέτρα γεμάτος από τάφους. Το δάπεδο καλύπτεται από τετράγωνες πλάκες πορολίθου τοποθετημένες σε σχήμα ρόμβου. Στο κέντρο του ναού ξεχωρίζει ένας όμορφα καλλιτεχνημένος τάφος. Στις απλές αρχικά θύρες, κατά την ανακατασκευή της Βενετοκρατίας, προσθέθηκαν βεργεία που διαμόρφωναν τα τυπικά γοτθικά οξυκόρυφα ανοίγματα. Ο συνδυασμός της βυζαντινής παράδοσης και της γοτθικής, δυτικής αρχιτεκτονικής, δείχνει τις προθέσεις και τις δυνατότητες των κτητόρων να ξεχωρίσουν στο νησί. Όλες οι επιφάνειες ήταν ζωγραφισμένες. Φαίνεται ότι εργάστηκαν 2 καλλιτέχνες, από τους οποίους ο πρώτος είναι ιδιαίτερα σημαντικός, ενώ ο δεύτερος εκφράζει λαϊκότερες τοπικού χαρακτήρα τάσεις. Η τεχνοτροπία και η πολύ καλή ποιότητα ορισμένων από τις τοιχογραφίες υποδηλώνουν ότι στην διακόσμηση του ναού εργάστηκαν τουλάχιστον 2 διαφορετικά συνεργεία ζωγράφου. Το ένα ήταν από την Κρήτη, ένα ντόπιο συνεργείο δηλαδή, και ένα δεύτερο πρέπει να είχε έρθει από ένα μεγαλύτερο καλλιτεχνικό κέντρο, πιθανότατα από το Μιστρά, με τον οποίο ξέρουμε ότι η Κρήτη διατηρούσε σχέσεις εκείνη την περίοδο. Πρόκειται για μια ζωγραφική εξαιρετικής ποιότητας που ξεχωρίζει από αυτήν που βλέπουμε στους μικρούς μονόφορους ναούς της Κρήτης της ίδιας περίοδου. Η τοιχογραφία που βλέπουμε εδώ είναι μια σκηνή από την παράσταση της Κοινωνίας των Αποστόλων. Είναι η σκηνή της μετάδοσης του άρτου, ο Χριστός δηλαδή μοιράζει τον άρτο στους μαθητές, τον άρτο που συμβολίζει το τίμιο σώμα του. Πρέπει να φανταστούμε ότι στην αντίστοιχη θέση, στην νότια πλευρά, θα απεικονίζονταν η σκηνή της μετάληψης του ήλιου. Κάτω από τη σκηνή αυτή, στο κατώτερο μέρος του ιερού, έχουμε την παράσταση των συλλειτουργούντων ιεραρχών. Έχουμε ιεράρχες οι οποίοι φορούν τα πουλισταύρια φελόνια και κρατούν ηλιτάρια, στα οποία αναγράφονται αποσπάσματα της Θείας Λειτουργίας, και βλέπουμε ότι είναι στραμμένοι προς την Αγία Τράπεζα που θα απεικονίζονταν στο κέντρο του ιερού. Για την κατασκευή των τοιχογραφιών, οι βυζαντινοί καλλιτέχνες δούλεψαν αρχικά με την πανάρχια τεχνική της νοπογραφίας, το λεγόμενο φρέσκο, που απαιτεί μεγάλη επιδεξιότητα επειδή εφαρμόζεται απευθείας πάνω στον νοπό ασβεστοκονίαμα, με αποτέλεσμα να είναι το ανθεκτικότερο είδος ζωγραφικής. Συνέχισαν με την επιξηρού τοιχογράφηση με συνδετικό μέσο το αυγό. Όλα αυτά υποδηλώνουν ότι οι βυζαντινοί καλλιτέχνες ήταν μετακλητοί από κάποιο μεγάλο κέντρο.
Από κείμενα διαθηκών του 17ου αιώνα μαθαίνουμε ότι στην Πατσό υπήρχε μονή αφιερωμένη στην ευλογημένη Παναγία την Πατσιανή με μοναχούς. Μαθαίνουμε ακόμα για ένα παρεκκλήσι καθώς και για ποσά και δωρεές που κληροδοτούνται στο μοναστήρι. Σύμφωνα με τις αναφορές στα κατάστοιχα του νοταρίου Τζιοβάνι Τζεράλντο, πληροφορούμαστε ότι ο Ορθόδοξος Επίσκοπος Μακάριος τα έτη 1345 και 1357 κατοικεί στην περιοχή. Σε συμβόλαιο του 1357 αναφέρεται «Η Αγνή, κόρη του Αλέξιου Καλέργη, άφησε για την ψυχή της 20 υπέρπυρα στον Επίσκοπο των Ελλήνων Μακάριο, ο οποίος βρισκόταν τότε στον Πατσό». Φαίνεται ο Μακάριος να ήταν περιφερόμενος επίσκοπος. Δεν υπήρχε σταθερή επισκοπική έδρα, αφού οι Βενετοί τις είχαν καταργήσει. Υπάρχει ένα ιδιαίτερο γεγονός που μέσω της προφορικής παράδοσης έφτασε σε εμάς, το οποίο αξίζει να αναφερθεί. Στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, οι Τούρκοι κάτοικοι του χωριού έφυγαν πουλώντας τους χριστιανούς τις περιουσίες τους. Οι χριστιανοί από τα γύρω χωριά που τις αγόρασαν και εγκαταστάθηκαν μόνιμα στην Πατσό, βρήκαν το μεγάλο αυτό ναό ερειπωμένο. Χρησιμοποιούσαν ωστόσο το κημητήριο του ναού, ικανοποιώντας έτσι μια βασική τους ανάγκη. Ωστόσο, πάντα είχαν την απορία σε ποιον Άγιο ήταν αφιερωμένος ο ναός και πότε γιόρταζε. Ένα καλοκαιρινό βραδάκι έκαναν βεγγέρα στην αυλή ενός σπιτιού, που βρίσκεται κάπως κοντά στο ναό, συζητώντας ανάμεσα στα άλλα και αυτό το θέμα. Ξαφνικά παρατήρησαν μια μεγάλη και έντονη λάμψη στο ναό. Υπέθεσαν ότι είχε πιάσει φωτιά και έτρεξαν να τη σβήσουν. Φτάνοντας όμως, διαπίστωσαν ότι συνέβαινε κάτι παράξενο. Μια κολόνα φωτός κατέβαινε από τον ουρανό μέχρι το ιερό βήμα του ναού. Ήταν 7 Σεπτεμβρίου, παραμονή της γέννησης της Παναγίας. Το ερμήνευσαν ως θεϊκό σημάδι, ως μια αποκάλυψη. Έτσι βεβαιώθηκαν ότι ο ναός γιορτάζει στις 8 Σεπτεμβρίου, στη γιορτή της γέννησης της Παναγίας. Από τότε άρχισαν λοιπόν να γιορτάζουν εκείνη τη μέρα. Επίσης την έκαμαν και πολιούχο της Πατσού. Έτσι, ενώ εξ αρχής ο καθεδρικός ναός της ενορίας ήταν ο Άγιος Γεώργιος ο Τροπεοφόρος, το πανηγύρι του χωριού το καθιέρωσαν στις 8 Σεπτεμβρίου, πράγμα που συμβαίνει μέχρι και σήμερα. Όλα αυτά τα χρόνια, οι πιστοί χριστιανοί είχαν την ευσεβή επιθυμία να δουν τον ναό συντηρημένο. Η προφορική παράδοση αναφέρει ότι το μοναστήρι της Παναγίας είχε 101 πόρτες. Αυτό δείχνει την ισχυρή παρουσία του στην περιοχή. Αυτός ο τόπος, πάμε τώρα μετά Χριστό, έτσι, αυτός ο τόπος είναι ένας από τους 4 σπουδαίους ναούς στην περιοχή μας. Εννοώ σε όλη την περιοχή του Ρεθύμνου. Στην περιοχή, αν θέλετε καλύτερα να σας πω, που καταλαβάνει η επαρχία δικιά σας, δηλαδή το Αμάρι 1, ο Μιλοπόταμος 2, το Μαλεβίζι 3 και άλλος ένας ακόμη νομός στο Ηράκλειο. Είναι η περιοχή που είχε στην κυριότητά του ο Καλέργης, ο Αλέξιος Καλέργης. Αυτός ο οποίος ίδρυσε τους 4 μεγαλύτερους ναούς. Είναι 1000 ναοί που υπάρχουν περίπου. Από αυτούς στο νομό Ρεθύμνου έχουμε 150. Στο Αμάρι έχουμε τους πιο πολλούς από τους 150 και αν θέλετε τους πιο σημαντικούς. Και αυτός εδώ ο ναός στο Αμάρι είναι ο σημαντικότερος. Ο Αλέξιος Καλέργης λοιπόν ίδρυσε 4 ναούς. Είναι εδώ η Παναγία που γιορτάζει σήμερα το γενέσιο της Θεοτόκου. Είναι η Παναγία Πανοκαστριανή στο Καστρί, στο Πανοκάστρι,
πάνω από το χωριό Καστρί, είναι στο κέντρο του Μελοποτάμου. Η Παναγία η Παροκαστριανή που γιορτάζει 15 Αυγούστου, είναι της κοίμησης της Θεοτόκου αυτός ο ναός. Είναι ο Άγιος Ιωάννης, ο οποίος γιορτάζει, ο Άγιος Ιωάννης, στην Επισκοπή Μελοποτάμου που γιορτάζει στις 8 Μαΐου. Και είναι και ο Άγιος Γεώργιος των Καμαριώτη. Αυτοί είναι οι 4 επισκοπικοί ναοί. Αν παρατηρήσετε, τώρα δεν θα πω σε αυτές τις λεπτομέρειες, ο ναός εδώ που βρισκόμαστε έχει 1, 2, 3, φαίνεται καθαρά, είναι τρίκλητος ναός. Εγώ δεν ξέρω, υποθέτω ότι το κεντρικό κλήτος φυσικά είναι στο γενέσιο του Θεοτόκου. Ένα από τα 2 κλήτη πρέπει να είναι του Αγίου Νικολάου, αναζητώ, πρέπει να είναι αυτό εδώ και φαίνεται από τα υπολείμματα των τοιχογραφιών. Το άλλο κλήτος δεν ξέρω αν έχετε ανακαλύψει. Εγώ προσπαθώ να το ανακαλύψω σε ποιο Άγιο είναι αφιερωμένο. Είστε λοιπόν σε ένα τόπο, στην Παναγία είμαστε όλοι, στην Παναγία των Μπατσών. Εγώ από εκεί πήρα αφορμή, από την Παναγία των Μπατσών, δεν είναι η Παναγία της Πατσού, στα βελιτσιάνικα έγγραφα, είναι η Παναγία των Μπατσών. Η Πατσή, το χωριό, είναι από τους Πατσούς. Ο ναός της Παναγίας ήταν κατάγραφος. Όταν όμως κατέρευσε ο κεντρικός του τρούλος και η ανοδομή, ένα πολύ μεγάλο μέρος από τον εσωτερικό του διάκοσμο καταστράφηκε. Για πάρα πολλά χρόνια ο ναός έμεινε ασκεπής και ερειπώθηκε. Έτσι λοιπόν οι τοιχογραφίες που διασώζονται in situ βρίσκονται σε πολύ κακή κατάσταση διατήρησης. Το 1970, όταν ξεκίνησαν από την Αρχαιολογική Υπηρεσία οι πρώτες εργασίες στερέωσης του ναού, αποφασίστηκε να αποτυχιστούν όσες από τις τοιχογραφίες είχαν διασωθεί καλύτερα, προκειμένου να προστατευτούν από τις καιρικές συνθήκες τις οποίες ήταν εκτεθειμένες. Έτσι λοιπόν για πάρα πολλά χρόνια εκτέθηκαν στο ναό της Αγίας Εκατερίνης των Σιναϊτών στο Ηράκλειο. Πρόσφατα επέστρεψαν στο Ρέθυμνο και συντηρήθηκαν και ευελπιστούμε ότι στο νέο Αρχαιολογικό Μουσείο Ρεθύμνου θα εκτεθούν οι περισσότερες από αυτές και έτσι ο επισκέπτης θα έχει μια σαφή εικόνα για τον εσωτερικό διάκοσμο του ναού. Φαντάζεστε πώς ήταν αυτός ο χώρος τον 14ο αιώνα. Φαντάζεστε πώς ήταν αυτές τις τοιχογραφίες, ό,τι έχει απομείνει στις αρχές του 14ου αιώνα, όταν πρωτογραφίες και από πολύ έμπειρους καλλιτέχνες αυτός ο ναός. Φαντάζεστε να μπορούσαμε να γυρίσουμε πίσω και να βλέπαμε αυτές τις τοιχογραφίες να μας μιλάνε, γιατί ήταν, όπως βλέπετε από τα χρώματα που σώζονται ακόμα, ήταν ολοζώντανες. Υπήρχε τόση αισθητική σε αυτό το ναό που όλοι τον θαύμαζαν. Πραγματικά είναι ο σπουδαιότερος ναός που υπάρχει στην περιοχή μας. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να επισημάνουμε τη σημασία του ναού της Παναγίας στην Πατσό ως μιας σημαντικής μαρτυρίας από ιστορική, θρησκευτική και καλλιτεχνική άποψη για μια εποχή εξαιρετικά ενδιαφέρουσα.